Μέσα από τη μικρή αναδρομή μας, με τραγούδια του ελληνικού κινηματογράφου, θα κλείσουμε τη μουσικοχορευτική μας παράσταση με το σερ του ελληνικού πενταγράμμου Γρηγόρη Μπιθικότσι. Ένα τραγουδιστή που χάρισε στο ελληνικό τραγούδι τις συγκλονιστικότερες στιγμές του. Ένα όμορφο αμάξι με δυο άλογα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου όλους εσάς που μας κάνατε την τιμή και παραβρεθήκατε σε αυτήν την τόσο σημαντική για εμάς παράσταση. Θέλω να πιστεύω ότι ταξιδέψατε μαζί μας, χορέψατε μαζί μας, συγκινηθήκατε μαζί μας. Εμείς με την αγάπη μας και τον θαυμασμό μας σε αυτούς τους χαρισματικούς ανθρώπους πιστεύω ότι καταφέραμε να αγγίξουμε έστω και λίγο από το αστήρευτο ταλέντο τους και να σας μεταφέρουμε εικόνες από τη χρυσή εκείνη εποχή. Ένα όμορφο αμάξι με δυο άλογα, να μου φέρετε τα μάτια μου σαν κλείσω, το ντουνιά με τα στραβά και τα παράλογα. Καβαλάρεις μια βραδιά να σε ριανίσω, το ένα τάλογο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τάλογο να είναι μαύρο σαν την πικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Χτυπώ το καμουτσίκι μου το απόνο, σαν της μοίρας μου τα βάσταχτα χαστούκια, και να ακούγεται τη νύχτα σαν παράπονο, σαν παινιά λυπητερή από πουμψούκια. Το ενωτάλογο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τάλογο να είναι μαύρο σαν την πικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Το ένα τάλογο να είναι άσπρο όπως τα όνειρα που έκανα παιδί. Το άλλο τάλογο να είναι μαύρο σαν την πικρή μου την κατάμαυρη ζωή. Χειροκρότημα, πάμε πάλι. Θα μου επιτρέψετε να σας παρουσιάσω τους χορευτές μας έναν προς έναν. Χατζηγεωργίου Μαρία. Ασπρούδη Παρασκευή. Βατζάκη Σταυρούλα. Πουριάζου Νανά. Χιώτη Ζωή. Φραντζεσκάκη Λίτσα. Καναβού Στέλλα. Κυριλή Λίτσα. Κουτράκη Βαγγελιό. Σεκερτσής Παναγιώτης. Τζάνος Ιωάννης. Χιώτης Κώστας. Ζέρβος Θοδωρής. Ζέρβας Μιχάλης. Καναβός Σπύρο. Οι χορευτές αυτοί είναι από το Σύλλογο Μικρασιατική Ένωση Νέων Κοινωνιών. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ για την απόψινή παρουσίαση. Και τώρα βέβαια δεν θα μπορούσα να αφήσω παραπονεμένα
τα δικά μας παιδιά, θα μου επιτρέψετε, τα νιάτα του χωριού μας. Κώστα Σαλαγιάννη, Κλεοπάτρα Τσακύρη, Δώρα Παρασκευά, Σταυρούλα Παρασκευά, Σαπφό Ζεϊμπέκη, Δελία Άννα Μαρία, Δελία Αλεξάνδρα, Βαρδί Στρατούλα, Σωτηρίου Μιχάλης και τελευταίον αφήνω τον υπεύθυνο για αυτή την ωραία μουσικοχορευτική παράσταση, το δάσκαλο όλων αυτών των παιδιών, τον κύριο Σοκράτη Κουρουλή, παρακαλώ.